Γεια σας, ACY εδώ και σήμερα θα κάνω το δεύτερο επεισόδιο του Πείτε μου εσείς. Όπως βλέπετε φοράω φανέλα YouTube, γιατί πριν λίγες μέρες ήταν τα γενέθλιά μου και μια συμμαθήτρια μου πήγε κάπου και μου φτιάξε ειδική φανέλα για μένα. Και μπόρεσε στα αρκετά βίντεο θα τη βάζω αυτή τη φανέλα. Διαφήμιση, YouTube, subscribe. Εντάξει. Και θα κάνουμε το δεύτερο επεισόδιο του Πείτε μου εσείς. Ευχαριστώ τη συμμαθήτρια μου που μου έφερε αυτή τη φανέλα. Μου άρεσε. Και ας ξεκινήσουμε με την πρώτη απάντηση. Η ερώτησή μου ότι ήταν... ναι. Δεν είχατε μια ευχή να κάνετε κάτι ή να γίνετε ή να πιάσετε κάτι ό,τι να είναι, τι θα ήταν? Ή να γίνετε ό,τι θέλετε. Και η ερώτηση ήταν... απάντηση μου, πάμε τώρα, ο Δημήτρης Χρυσοστόμου. Η ερώτηση του ήταν: θα ευχόμουν να γίνω εξωγήινος για να κατακτήσω τη γη. Και εξωγήινος να γίνεις ένας, είπες εξωγήινος, ένας δηλαδή, νομίζω να κατακτήσω τη γη με έναν εξωγήινο. Μπορεί η εξωγήινη να είναι πολλά δυνατή, αλλά νομίζω να καταφέρει να κατακτήσει τη γη τόσο FBI. Χίλια πράγματα που μπορούν να σκορώσουν ένα εξωγήινο. Πάμε στη δεύτερη απάντηση. Η δεύτερη ήταν ο Ρεστής Καζάκος, κάτι έτσι. Να είμαι ο 2J. Ούλοι να φοβάσταν να ήμασταν ο 2J, γιατί είναι τόσο διάσημος. Είναι γνωστός, είναι καλός YouTuber. Οκ, αυτό μας είπε και ο Ρεστής Καζάκος. Πάμε στην τρίτη ερώτηση που είναι του Vladimir Boom. Μάλλον ξέρετε λογικά. Μας λέει: η ευχή μου θα ήταν να είμαι ο... Καταλάβαμε και τι θα ήθελε να είναι ο Βλαντιμίρ Σολιαυτό. Οκ. Και ο Βλαντιμίρος μας έχουν μείνει ακόμη δύο comments που είναι: ο Γιωρίκος Blast μας έλεγε θα ήταν να είμαι θεός και γι' αυτό η καναλή μας λέει. Επίσης έκανα και εγώ ανακοίνωση για πείτε μου εσείς. Πηγαίνετε να μου γράψετε ερωτήσεις, απαντήσεις εννοώ. Το καλύτερο εγώ είναι αυτό εδώ. Ναι. Και ο επόμενος που μας έγραψε απάντηση είναι συμμαθητής μου, γιατί θα σας πω κατά ακρίβεια. Ο Δημήτρης Χρυσοστόμου είναι συμμαθητής μου. Ο Γρηγορίκος Μπλάστ είναι στο σχολείο μου, τον ξέρω, είμαστε πολύ φίλοι, είμαστε και εκεί, ήταν στο σπίτι του, είναι δίπλα. Πριν λίγες μέρες που κάνω πάρτι μου ήρθε. Αν ναι, και μπορεί το επόμενο βίντεο που θα βάλω να είναι το πάρτι μου, γιατί έβγαλα και vlog, έβγαλα και τον DJ. Και πάμε στο Γιωρίκο Plus. Ναι, σας το είπα το Γιωρίκο Plus που ήθελα να γίνει Θεός. Αυτό δεν γίνεται, ένας Θεός είναι. Πάμε να έκαμε. Από toilet. Ότι και θα μένουμε στη δουλειά μας. Ναι, πως που είμαι μέσα στη μαθητή μου, τον Ανδρέα μου, έχει την οικογένεια. Οκ. Οκ, ο συμμαθητής μας ο Ανδρέας, μαζί μας, να ήμουν εκατομμυριούχος. Ποτέ θα είναι αυτόν. Γιατί με την κρίση που έχουμε στην Κύπρο δεν θα γίνει ποτέ. Okay. Σε αυτό το βίντεο το πείτε μας η κατακτήρα που κράτησε 30 χρόνια και θα σας δώσω στο επόμενο βίντεο. Bye. Κάντε like και subscribe στο κανάλι μου που παρόλο μετά από 30 χρόνια ακόμη έχει 30 subscribers. Παρακαλώ κάντε subscribe. Bye.
Για εσάς άλλαξα φανέλα, begin. Και ξέρω να σας πω στο επόμενο επεισόδιο του, πείτε μου εσείς. Θέλω να μου απαντήσετε την πιο κάτω ερώτηση που λέει τι κάνετε στην τάξη όταν βαριέστε. Please, γράψτε λίγο πολλές ερωτήσεις, γιατί αν μου γράψετε τουλάχιστον 10, να τις λέω πιο γλυόρα και να πάει κι αν πάλι 5 λεπτά το βίντεο. Ενώ γράφετε μου 5 ερωτήσεις ας πούμε, και μα έχουμε να κάνουμε καλή με ευκαιρία ας πούμε το βίντεο 2 λεπτά μα τις λέω γλυόρα. Αυτό, αν μου γράψετε τουλάχιστον 10, ένα λαλό έτσι λίγο έναν άλλο, και να βγει το βίντεο πιο ωραία. Ok, bye, γράψτε μου ερωτήσεις, παρακαλώ πολύ.